Πάμε να ξεκλειδώσουμε ένα εγκέφαλο κινητήρα από Fiat Grande Punto, το οποίο δεν παίρνει μπρος λόγω βλάβης στο immobilizer. Έτσι θα τον ξεκλειδώσουμε και το αυτοκίνητο θα μπορεί πάλι να πάρει μπρος, γιατί είχε τέτοια βλάβη και είναι ακινητοποιημένο εδώ και πολύ καιρό. Μένει αναμένο το κίτρινο λαμπάκι του κλειδιού μέσα και δεν μπορεί να πάρει μπρος. Πάμε έπειτα να το επαληθεύσουμε και μέσα στο πρόγραμμα στο Multi-EQ-Scan. Ο γνωστός εγκέφαλος Marelli MJD 6F3. Σε αυτά τα Grande Punto πετρέλαιο με τα 90 και τα 75 άλογα. Κάνουμε τη διαδικασία να ξεκλειδώσει ο εγκέφαλος λόγω βλάβης του immobilizer, ώστε να πάρει πάλι μπρος το αυτοκίνητο. Συνεχίζει η διαδικασία. Είναι μεγάλη χωρητικότητα το αρχείο, γι' αυτό θέλει αυτή τη διαδικασία. Ο εγκέφαλος, αν και για παλαιά μάρκα, έχει αρκετά γρήγορο πρωτόκολλο επικοινωνίας και πολύ ποιοτικός εγκέφαλος με πάρα πολύ καλά ποιοτικά εξαρτήματα μέσα. Αυτός ο γενιάς Marelli εγκέφαλος. Έγιναν όλες οι κατάλληλες τροποποιήσεις με το WinOS πρόγραμμα. Το Fiat Grande Punto με τέτοιο πετρελαιοκινητήρα θεωρείται από τα σπάνια αυτοκίνητα που θα έχουν πρόβλημα με βλάβη στο immobilizer, αλλά παρόλα αυτά και όταν παρουσιάσουν τέτοια βλάβη με immobilizer πάντα υπάρχει λύση ώστε το αυτοκίνητο να ξαναλειτουργήσει. Θέλουμε λίγο ακόμα για να ολοκληρωθεί η διαδικασία αυτή. Σε κάποιους υβριδικούς εγκεφάλους που έχει βγάλει η Fiat για τα μοντέλα βενζίνης, τα παλιότερα Punto, εκεί δυστυχώς δεν υπάρχει λύση σε αρκετά για ξεκλείδωμα immobilizer, δυστυχώς, και ήταν και αρκετά ευαίσθητος αυτός ο εγκέφαλος υβριδικού τύπου. Ωραία, ολοκληρώθηκε η διαδικασία. Πάμε να το κάνουμε και μια επαλήθευση με το WinOS
με το multi-equipment πρόγραμμα. Πάμε να συνδεθούμε στη διάγνωση τώρα. Λέμε το μπελάκι. Εδώ μας έχει βγάλει όλα τα σηριακά του νούμερα. Errors. Καθόλου βλάβη για electronic key. Και εδώ πέρα θα μας βγάλει ότι επιτρέπεται να πάρει μπρος ο κινητήρας. Η κίνηση του κινητήρα επιτρέπεται.